Χαίρετε κυρίες και κύριοι και καλή εβδομάδα. Είναι Δευτέρα 26 Ιανουαρίου, είμαι η Νεκταρία Μπίλη και ξεκινάει η επικαιρότητα εδώ στην τηλεόραση Κόσμος, σε συμπαραγωγή με το ραδιόφωνο Κόσμος στους 93,8. Κοντά σας για την επόμενη ώρα, όπως κάθε Δευτέρα και Παρασκευή, προκειμένου να εξετάσουμε, να αναλύσουμε τα γεγονότα. Σήμερα θα εστιάσουμε λίγο στα θέματα, τα διεθνή θέματα, με αφορμή έτσι τις δηλώσεις και τις εξαγγελίες και τις αποσύρσεις των εξαγγελιών του Αμερικανού Προέδρου του κυρίου Τραμπ, και βεβαίως θα έχουμε και ένα ημίωρο αφιέρωμα στα ήμια 30 χρόνια από την υπόθεση έτσι, των ημείων. 30 χρόνια ήταν εκείνη η στιγμή που η χώρα μας βρέθηκε στην καμπή πολεμικής σύραξης με την Τουρκία, στοιχίζοντας έτσι τη ζωή τριών αξιωματικών και εμπεδώνοντας το καθεστώς των γκρίζων ζωνών. Όλα αυτά θα τα συζητήσουμε με ανθρώπους μέσα από το χώρο της επιστήμης και της στρατιωτικής ηγεσίας. Θα έχουμε κοντά μας, ανοίξτε κύριε Καλπακίδη το πάνελ, δεν χρειάζεται να πω πολλά για να μην χάνουμε και χρόνο. Ο συνάδελφος, ο συνεργάτης μου, αγαπητός Ξάνθης, αγαπητέ καλή εβδομάδα. Επίσης. Διδάσκουν στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου στα θέματα διεθνών σχέσεων. Ο εναποστρατεία πλοίαρχος του πολεμικού ναυτικού, ο κύριος Λευτέρης Καραταπάνης. Κύριε Καραταπάνη, καλώς ορίσατε. Σας ευχαριστώ για την παρουσία σας. Κάθε φορά που σας καλούμε αυτή την... Είναι μαύρη επέτειος θα χαρακτηρίζεται, γιατί πραγματικά κόστισε, στοίχησε στη χώρα μας. Έχει εντυπωθεί στο συλλογικό υποσυνείδητο του Έλληνα με ανάμεικτα συναισθήματα, θυμού πιο πολύ και λύπης για την απώλεια τριών αξιωματικών και θυμού για το καθεστώς που αδραιώθηκε μετά από τα ημεία. Θα τα αναλύσουμε διεξοδικά και να δούμε και τι συνεπάγεται και τι συμπεράσματα έτσι συνάγονται μέσα από αυτή την τραγωδία που βίωσε η χώρα μας. Yeah. Ναι, βεβαίως. Λοιπόν, και κοντά μας θα έχουμε μέσω σύνδεσης, μας κάνει την τιμή ο καθηγητής Διεθνών Σχέσεων, πρόεδρος του Τμήματος Μεσογειακών Σπουδών του Πανεπιστημίου Αιγαίου, ο κύριος Σωτήρης Δάλης. Κύριε καθηγητά, για άλλη μια φορά σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας, μας τιμάτε και είναι χαρά μας αυτό. Δεν σας ακούω. Καθόλου. Δεν σας ακούω. Κύριε Καλπακίδη, εμείς σας ακούμε πάρα πολύ. Πολύ ωραία, γιατί δεν σας άκουγα πριν και έχασα τα πολύ ενδιαφέροντα που είπατε. Τώρα σας ακούω. Ωραία. Ένα από τα ενδιαφέροντα που είπα είναι ότι μας τιμάτε ακόμα μία φορά με την παρουσία σας και είναι χαρά μας που σας έχουμε κοντά μας σήμερα, γιατί η επικαιρότητα είναι εξόχως σημαντική. Η διεθνής επικαιρότητα. Θα ξεκινήσω ευθύς αμέσως από εσάς, κύριε καθηγητά, λέγοντας ότι με αφορμή έτσι τις κινήσεις, τις εξαγγελίες, την απόσυρση εξαγγελιών του Αμερικανού Προέδρου, διαπιστώνει κανείς ότι σε λίγο καιρό εσείς οι καθηγητές, οι αναλυτές των διεθνών σχέσεων, νομίζω δεν θα τολμάτε να κάνετε προβλέψεις πλέον. Κοιτάξτε, κυρία Μπίλη, εγώ το έχω πει και άλλες φορές. Οι εκλεκτοί φίλοι που βρίσκονται στο πάνελ, τόσο ο κύριος Ξάνθης όσο και ο κύριος Καραταπάνης, γνωρίζουν τις απόψεις μου. Οι διεθνολόγοι έχουμε ανάγκη και άλλους επιστήμονες πλέον. Δεν φτάνει το πλαίσιο στο οποίο κάνουμε τις αναλύσεις μας. Χρειαζόμαστε την υποστήριξη και άλλων επιστημών και άλλων ηθικών. Επομένως, εγώ παρακολουθώ με ενδιαφέρον τι λένε οι στρατιωτικοί, τι λένε οι ψυχολόγοι, τι λένε οι επικοινωνιολόγοι, τι λένε οι ιστορικοί. Ένα είναι γεγονός ότι έχουμε μια αλλοπρόσαλη ηγεσία στις ΗΠΑ, μια χώρα με τον ισχυρότερο στρατό στον κόσμο, η οποία χώρα αυτή επιχείρησε να αναγκάσει ένα κράτος μέλος του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ένα εξαιρετικό κράτος μέλος τόσο του ΝΑΤΟ όσο και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κυρία Μπίλη, η Δανία δεν είχε ενοχλήσει ποτέ το ΝΑΤΟ, ποτέ την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ήταν μια χώρα η οποία συμμετείχε με τον καλύτερο τρόπο στην ενωσιακή διαδικασία, ειδικότερα
ειδικότερα όσον αφορούσε τα θέματα άμυνας και ασφάλειας. Ήταν πιστή σύμμαχος των ΗΠΑ στο ΝΑΤΟ, δεν ήταν από εκείνες τις χώρες που εργάζονταν για την ευρωπαϊκή αμυντική ταυτότητα. Είναι γνωστή αυτή η συζήτηση εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Δανία δεν προκάλεσε ποτέ, πάντα απήχε από αυτές τις πρωτοβουλίες, και το μεγάλο ευχαριστώ από τις ΗΠΑ του Τραμπ είναι ότι επιδίωξαν να πάρουν με το έτσι θέλω έδαφος από την Δανία. Επομένως, έχουμε μια προσπάθεια από τον πρόεδρο Τραμπ να υποχωρήσουμε έναντι του διεθνούς δικαίου, και αυτό δεν πρέπει να γίνει δεκτό σε καμία περίπτωση. Καταλαβαίνετε τους λόγους για τους οποίους και εμείς είμαστε περισσότερο ευαίσθητοι μαζί με τις υπόλοιπες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά εμείς έχουμε κάθε λόγο να είμαστε πιο αυστηροί προς αυτό το επίπεδο. Ακριβώς. Και θα πρέπει να το τονίζουμε συνέχεια. Είναι μια δύσκολη περίοδος της παγκόσμιας ιστορίας και της ευρωπαϊκής ιστορίας. Κυρία Μπίλη, μέχρι που να μάθουμε τι είναι τελικά αυτός ο τύπος που κέρδισε τις εκλογές και μπήκε στο Λευκό Οίκο για δεύτερη φορά, κατά την άποψή μου θα τον βλέπουμε να διευθύνει τη μεγαλύτερη πολιτική απάτη που βίωσε ποτέ η Αμερική στην ιστορία της. Νομίζω πως κάπως έτσι πρέπει να το βλέπουμε. Οι Αμερικανοί πολίτες αρχίζουν και αισθάνονται τι έχουν στην διακυβέρνηση της χώρας τους. Τα πράγματα είναι ιδιαίτερα δύσκολα μετά και από το θλιβερό γεγονός της εμψυχρό δολοφονίας ενός ανθρώπου της κοινωνίας των πολιτών. Ο πρόεδρος Τραμπ, αντί να ασχοληθεί με τα εσωτερικά προβλήματα της χώρας του, που είναι πάρα πολλά, αντιθέτως επιβεβαιώνει αυτό που είχαμε υποψιαστεί, πως είναι ένας άνθρωπος του πολέμου που απαιτούσε τον Νόμπελ Ειρήνης. Ξέρετε, ενδεικτικά θα σας πω ένα και θα καταλάβετε το μέγεθος των προβλημάτων που έχουν στο εσωτερικό οι Ηνωμένες Πολιτείες. Το πρόβλημα των Ηνωμένων Πολιτειών στο εσωτερικό, στο ποσοστό του αναλφαβητισμού, κυρία Μπίλη, στους νέους ανθρώπους σε ηλικία 14 ή 16 έως 24 ετών, με συγχωρείτε, πέρασε από το 17% που ήταν το 2017 στο 25% το 2026. Είναι συγκλονιστικό, είναι ανατριχιαστικό το ποσοστό αυτό. Επομένως, τα προβλήματα που αντιμετωπίζει αυτή η χώρα στο εσωτερικό της, σε κοινωνικό επίπεδο, είναι τεράστια, και σε οικονομικό. Τίποτα από όλα αυτά που είχε σχεδιάσει τον πρώτο χρόνο δεν πέτυχε. Όλα πηγαίνουν σε αρνητική κατεύθυνση. Το μόνο που επιχειρεί να κάνει είναι να κερδίσει τις εντυπώσεις με μια εγωπάθεια την οποία διαρκώς επιβάλλει, προσβάλλοντας Ευρωπαίους ηγέτες, προσβάλλοντας με το χειρότερο τρόπο τους νεκρούς νέους στρατιώτες που έχασαν τη ζωή τους στον πόλεμο του Αφγανιστάν, λέγοντας πως δεν προσέφερε τίποτα το ΝΑΤΟ στον πόλεμο του Αφγανιστάν, όταν όλοι γνωρίζουμε πως από τους 1.500 νεκρούς οι 470-480, αν δεν κάνω λάθος, είναι Βρετανοί στρατιώτες. Η Δανία είχε 45 νεκρούς, αν δεν απατώμε, ένα μεγάλο ποσοστό στην αναλογία του πληθυσμού. Και ο πρόεδρος των ΗΠΑ διάλεξε να προσβάλλει τη μνήμη αυτών των ηρώων, κατά την άποψή μου, και αυτό είναι ιδιαίτερα θλιβερό. Αυτό το έξω με τον κύριο Καραταπάνη, ο οποίος είναι και μεταπτυχιακός στα θέματα των διεθνών σχέσεων. Είναι εξαιρετικός γνώστης από το στρατιωτικό. Της γεωπολιτικής, ο κύριος Καραταπάνης, τον έχουν γνωρίσει όχι μόνο στο πλαίσιο του μεταπτυχιακού, αλλά έχει και μια εμπειρική γνώση λόγω της προηγούμενης εμπειρίας. Ακριβώς, όπως και ο κ. Τσάντης έχει μια εξαιρετική εμπειρία στα θέματα της θάλασσας και του Αιγαίου μέσω της έκτακτης διπλωματίας του τουρισμού. Και είστε πολύ τυχεροί που τους έχετε επιτουστεί εκεί. Γι' αυτό σας λέει, το πάνελ σήμερα είναι καταρτισμένο ad hoc για τη συζήτηση των θεμάτων. Να σας πω, τελικά προκύπτει βεβαίως αυτές οι αποφάσεις του Τραμπ και όλες οι κινήσεις του βέβαια σηματοδοτούν μεγάλη ανησυχία, αλλά δεν ξέρουμε τι συνέπειες μπορεί να προϊονίζονται για την χώρα μας. Τελικά οι αγορές είναι ο εχθρός του Ντόναλντ Τραμπ, γιατί είδαμε να προβαίνει στην απόσυρση των εξαγγελιών του για την προσάρτηση της Γροιλανδίας μετά από την πτώση των δικτών της οικονομίας. Ένας πόλεμος με τις αγορές. Και τι σηματοδοτεί αυτό για τους Ευρωπαίους, η άσκηση οικονομικής πίεσης στον Τραμπ? Έχει δηλαδή ερίσματα, θα έχει έτσι αποτελέσματα απτά, ναι? Όπως είδαμε και από την απάντηση που πήρε από την πλευρά των Ευρωπαίων όσον αφορούσε την Γροιλανδία και με τα μέτρα που επιχείρησε να επιβάλλει, εκβίασε πως θα επιβάλλει
τιμωρητικά προς τις χώρες εκείνες που αρνήθηκαν, μάλλον που υποστήριξαν από την πρώτη μέρα τη Δανία και έστειλαν έστω και σε συμβολικό επίπεδο στρατιώτες επάνω στην Γρυλανδία. Αυτό που καταλαβαίνει ο Τραμπ είναι η ισχύς, είτε είναι οικονομική είτε είναι πολιτική. Επομένως, οι ευρωπαϊκές ηγεσίες πρέπει να κινηθούν με γνώμονα την τεράστια οικονομική ισχύ που έχει η Ευρώπη. Αν έβαζε σε εφαρμογή όλα αυτά τα μέτρα, η Ευρωπαϊκή Ένωση θα έχει απώλεια περίπου 110-120 δισεκατομμυρίων από την πλευρά της αμερικανικής οικονομίας και ο μεγάλος χαμένος θα ήταν η Boeing με ένα ποσό γύρω στα 10 δισεκατομμύρια. Επομένως υπάρχει το χαρτί, το εργαλείο της οικονομικής ισχύως, αλλά η Ευρώπη έχει τη δυνατότητα να ασκήσει και έξυπνη διπλωματία. Και νομίζω ότι παρόλες τις κριτικές που τις έχουμε κάνει, εγώ κάνω μια επικοδομητική κριτική και όχι απορριπτική όπως γνωρίζουν οι φίλοι μου. Ζητώ περισσότερη Ευρώπη. Δεν απορρίπτω σε καμία περίπτωση το ευρωπαϊκό σχέδιο. Το θεωρώ το σπουδαιότερο πολιτικό σχέδιο που έχει υπάρξει στην παγκόσμια πολιτική ιστορία και πρέπει να είμαστε τυχεροί ως χώρα που μετέχουμε σε αυτό το σχέδιο, κυρία Μπίλη, και μετέχουμε στο σκληρό πυρήνα της ευρωπαϊκής κοινοβουλευτικής διαδικασίας. Επομένως, αυτό πρέπει να το διαφυλάξουμε και πρέπει να επιχειρήσουμε να είμαστε και στο σκληρό πυρήνα της αμυντικής ενωσιακής διαδικασίας. Έχουμε τη διαμόρφωση ενός ευρωστρατού αυτή τη στιγμή στην πράξη. Αυτό που συμβαίνει στη Γρυλανδία είναι μια μινιατούρα ενός ευρωπαϊκού στρατού. Η Ελλάδα πρέπει να το δει με πολύ προσοχή αυτό και στο πλαίσιο των νέων επιτελείων που θα διαμορφωθούν να μην απέχει. Είτε είναι επιτελεία που θα αφορούν τη διαχείριση της ασφάλειας της Ουκρανίας, είτε είναι επιτελεία που θα διαχειριστούν την ασφάλεια της Γρυλανδίας μέσω Δανίας πάντα. Μάλιστα. Κύριε Καραταπάνη, μπήστε στη συζήτηση. Πάνω σε αυτό στην αναφορά, στο θέμα για το ΝΑΤΟ, γνωρίζουμε τις θέσεις του Αμερικανού Προέδρου από την αρχή και πριν από την ανάληψη των καθηκόντων του. Ποια ήταν η θέση του και η στάση του απέναντι στο ΝΑΤΟ. Τώρα διαβάζουμε ότι σε χώρες ανά την Ευρώπη και όχι μόνο όπου υπάρχουν εγκαταστάσεις του ΝΑΤΟ αρχίζουν να αποσύρονται Αμερικανοί αξιωματούχοι. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει στην χώρα μας και τι σηματοδοτεί αυτό. Ναι, εγώ θα έλεγα ότι αυτές οι εξελίξεις και σε σχέση με τον πρόεδρο της Αμερικής, τον Τραμπ, και οι απόψεις τους που έχει για το ΝΑΤΟ, το οποίο ήταν στην ουσία μέχρι τώρα ήταν η ασπίδα της Ευρώπης στην άμυνα και στην ασφάλεια, ίσως προκαλέσει τελικά αυτό που θέλουμε, που θέλει και η Ελλάδα, την αφύπνιση της Ευρώπης σε μια περισσότερη ολοκλήρωση στον τομέα της άμυνας. Δηλαδή αυτό πιστεύω ότι θα τους οδηγήσει σε μια περισσότερη αυτονομία και να αναπτύξουν μια καθ' αυτό ευρωπαϊκή άμυνα χωρίς την Αμερική. Πιστεύω ότι δίνει ένα εντριγκάρισμα, μια αφύπνιση στους Ευρωπαίους να στραφούν προς αυτή την κατεύθυνση, στην οποία από ό,τι φαίνεται θα συμμετέχει και η Βρετανία, γιατί βλέπουμε ότι ο Τραμπ, ενώ ήταν μέχρι τώρα ο πιστός σύμμαχος της Αμερικής, ήταν η Βρετανία, βλέπουμε ότι ο Τραμπ επιτίθεται και στη Βρετανία. Ναι, δηλαδή αναφορές, όπως είπε και ο κύριος καθηγητής, σε σχέση με το Αφγανιστάν, με τα θύματα του πολέμου, ότι απειλεί ότι θα βάλει δασμούς ακόμα και στη Βρετανία. Όλα αυτά ελπίζω ότι θα δημιουργήσουν μια τέτοια αντίδραση ώστε να οδηγηθούμε σε περισσότερη αμυντική ολοκλήρωση. Που και αυτή ενέχει επισφάλειες μέσα από το πρόγραμμα Αγαπητέ SAFE, το πολύ συζητημένο, έτσι ώστε δηλαδή πώς θα γίνει να μην έχει πρόσβαση στους στα αυτά τα ευρωπαϊκά έσοδα η Τουρκία. Ναι. Εγώ θα βάλω μια άλλη διάσταση που κοιμάται αλλά και ξυπνάει παράλληλα, είναι η Κύπρος. Ακούστε, επειδή συμβαίνει τώρα ότι ο Τραμπ σχεδιάζει μονόπρακτα πάνω σε ένα χάρτη και χωρίζει με ένα μαρκαδόρο τον κόσμο, και αυτό το πιο επικίνδυνο, όπως είπε και ο κ. Ντάλης και ο κ. Καραταπάνης, δεν ξέρεις τι μέρα ξημερώνει. Και η Κύπρος, επειδή βρίσκεται σε ένα στάδιο ειδικών καταστάσεων εδώ και 50 χρόνια, νομίζω πρέπει να το κοιτάξουν πολύ σοβαρά. Η αντίκτυπος έρχεται μακριά από τη Γρυλανδία. Δεν ξέρω αν η
ο επόμενος σχεδιασμός είναι η Μεσόγειος, η Ανατολική Μεσόγειος, που μείζον θέμα για τον ελληνισμό είναι η Κύπρος. Κρατήστε μου την Κύπρο σαν ένα σημείο αναφοράς. Δεν ξέρω ο κ. Ντάλης να τοποθετηθεί, διότι θεωρώ ότι αυτά τα δύο θέματα είναι αλληλένδετα και αυτά Κύπρος-Ελλάδα είναι, επαναλαμβάνω, και ο κρίκος των ελληνοτουρκικών σχέσεων. Δεν πιστεύω ότι μπορεί να λυθεί το ένα θέμα χωρίς να παρασύρει θετικά ή αρνητικά το άλλο θέμα. Νομίζω ότι οι ελληνοτουρκικές σχέσεις δεν μπορούν να αποφύγουν τουλάχιστον μια κατεύθυνση των ελληνοτουρκικών σχέσεων. Πώς μπορεί να επηρεαστούν έτσι σε αυτό το σημείο οι ελληνοτουρκικές σχέσεις και το θέμα της Κύπρου, αγαπητέ κύριε καθηγητά, και αν η θέση που τηρεί η χώρα μας αυτή τη στιγμή, τη γνωρίζουμε, και τη θέση του Ντόναλντ Τραμπ απέναντι στον Τούρκο πρόεδρο. Πώς μπορούν να επηρεαστούν και αν πρέπει να ανησυχούμε και ποια είναι η θέση που πρέπει να κρατάει η χώρα μας. Ναι. Πάντα πρέπει να αποφεύγουμε τον εφησυχασμό, αλλά πάντα χρειάζεται μια στρατηγική ψυχραιμία, μου αρέσει να επισημαίνω, και νομίζω ότι έχει σημασία αυτό. Αυτό απαιτείται και σήμερα. Στις δύο ενδιαφέρουσες παρατηρήσεις που έκανε τόσο ο κ. Καραταπάνης όσο και ο κ. Ξάνθης, η πρώτη σχετικά με το ΝΑΤΟ, πράγματι θα βλέπουμε μία μείωση της συμμετοχής των Αμερικανών στο ΝΑΤΟ. Το ΝΑΤΟ είναι πλέον πολύ διαφορετικό, κυρία Μπίλη. Πολλοί υποστηρίζουν, και εγώ το συμμερίζομαι αυτό σε μεγάλο βαθμό, πως πολιτικά είναι νεκρό. Το είπε κάποια στιγμή ο Γάλλος πρόεδρος Εμμανουέλ Μακρόν και έπεσαν πάνω να το φάνε. Ξέρετε, έχει πει και κάτι άλλο που είχε πολύ ενδιαφέρον και πρέπει να δικαιωθεί αυτός ο άνθρωπος. Είναι ο πρώτος ο οποίος μίλησε ξεκάθαρα για στρατηγική αυτονομία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και κάποιοι το πιστέψαμε, κάποιοι δυσφορούσαμε και λέγαμε πως είναι λόγια απλώς προς εντυπωσιασμό. Ήταν μια στρατηγική επιλογή που έπρεπε να είχε ακολουθήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση πολύ νωρίτερα, πριν ακόμη φτάσουμε στην άφιξη του Τραμπ στον Λευκό Οίκο. Λοιπόν, το ΝΑΤΟ τι είναι, κυρία Μπίλη, τι ήταν μάλλον μέχρι σήμερα? Ήταν η βεβαιότητα πως αν συνέβαινε κάτι στην Ευρώπη θα έφταναν οι Αμερικανοί. Τώρα οι Αμερικανοί δεν θα έλθουν. Ναι. Απέναντι στο μεγάλο κίνδυνο που δεν είναι ο Τραμπ για την Ευρώπη, αλλά είναι η Ρωσία για την Ευρώπη και για τη Βόρεια Ευρώπη, το ΝΑΤΟ θα είναι διαφορετικό. Θα είναι ένα ΝΑΤΟ που θα υποστηρίξει την Ευρωπαϊκή Άμυνα χωρίς την καθοριστική συμμετοχή των Αμερικανών, αν καταφέρει να επιβάλλει τελικά τη γνώμη του στο στρατιωτικό πλαίσιο των Ηνωμένων Πολιτειών, γιατί εκεί οι άνθρωποι είναι αρκετά πιο σοβαροί από την πολιτική ηγεσία των Ηνωμένων Πολιτειών. Επομένως, δημιουργείται ένα πολύ μεγάλο κενό στο κεφάλαιο της ασφάλειας της Ευρώπης. Εγώ θα έλεγα πως έχουμε μια ιστορική αναδιανομή ευθυνών για την ασφάλεια της Ευρώπης και γι' αυτό επιμένω πως η χώρα μας πρέπει να μετέχει σε αυτή τη διαδικασία, γιατί είμαστε μια χώρα η οποία έχει επενδύσει τεράστιες ποσότητες όχι μόνο χρημάτων αλλά και ανθρώπινου δυναμικού σε αυτή την προσπάθεια να έχουμε με έναν ουσιαστικό πυλώνα ασφάλειας μέσω ενός σημαντικού στρατιωτικού και αμυντικού πλαισίου. Βλέπουμε τις αγορές που γίνονται συνέχεια και είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Επομένως αυτό πρέπει να έχει και ένα αντίκρισμα με ουσιαστική συμμετοχή σε αυτό που θα σχεδιαστεί. Θα σχεδιαστεί κάτι το οποίο θα είναι πιο ευρωπαϊκό. Εκεί ίσως ανοίξει και ένα παράθυρο και για την Κύπρο. Δηλαδή αν αυτό που θα δημιουργηθεί θα είναι ένα ευρωπαϊκό ΝΑΤΟ, το οποίο θα λειτουργεί είτε δίπλα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, είτε ως ένας σκληρός πυρήνας μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η Κύπρος θα μπορούσε να υποφεληθεί και ίσως καθοριστικό ρόλο να παίξει προς αυτή την κατεύθυνση το γεγονός της ύπαρξης βρετανικών βάσεων στην Κύπρο, που θα είναι, ξέρετε, οι βρετανικές βάσεις στην Κύπρο είναι βρετανικό έδαφος. Είναι το μοντέλο που ίσως επιχειρήσει να επιβάλλει στη Γρυλανδία η Αμερική μέσω και των προτάσεων που ίσως καλλιεργεί ή προετοιμάζει ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, ο οποίος ακολουθεί τη διπλωματία του Ντάντι. Έτσι λέγεται πλέον η διπλωματία που ακολουθεί ο Γραμματέας του ΝΑΤΟ μετά από την περίφημη λέξη που είπε προς τον Αμερικανό Πρόεδρο. Επομένως έχουμε ανακατατάξεις ιστορικές, σημαντικές, με τεράστια γεωστρατηγική σημασία. Η Κύπρος πρέπει να έχει έναν λόγο και αυτή, γιατί έχει τεράστια γεωπολιτική και γεωστρατηγική σημασία για την Μεσόγειο γενικότερα, όχι μόνο για την Ανατολική Μεσόγειο. Διαβάζω και ακούω σενάρια ενίσχυσης της ήδη υπάρχουσας στρατηγικής συμφωνίας που έχουμε με τη Γαλλία
από το 2021, η οποία ενισχύεται διαρκώς μέσα από αυτές τις σημαντικές αγορές Μπελαρά και Ραφάλ. Νομίζω πως θα πάμε σε αναβάθμιση αυτού του πλαισίου, γιατί μας ενδιαφέρει, κυρία Μπίλη, να έχουμε πρωταγωνιστικό ρόλο στη Μεσόγειο. Μπορεί να μην αναλάβουμε ένα πρωταγωνιστικό ρόλο στη Βόρεια Ευρώπη και γύρω από την Ουκρανία για την ασφάλεια της Ουκρανίας, αλλά θα πρέπει να αναλάβουμε και να απαιτήσουμε να έχουμε ένα πρωταγωνιστικό ρόλο για την ασφάλεια της Μεσογείου, όπου πρέπει να είναι ένα δίκτυο ασφαλείας για την ευρωπαϊκή ενοποίηση. Νομίζω, κύριε καθηγητά, έχουμε βάσει της γεωπολιτικής θέσης μας έχουμε βασικό ρόλο και είμαστε κομβικό σημείο στην δεν φτάνει να τον έχετε μόνο στο χάρτη. Όσον αφορά τη Μέση Ανατολή και τη Βόρεια Αφρική. Ναι, μέσα από τον χάρτη και τη σημασία της γεωγραφίας πρέπει να περάσετε στη σημασία της γεωπολιτικής και της γεωοικονομίας. Έχουν ενδιαφέρον τα σχέδια με τους αγωγούς και με τη μεταφορά του φυσικού αερίου με κάθετους διαδρόμους, τη σημασία της Αλεξανδρούπολης, αλλά πρέπει, το έχω πει και άλλη φορά, να αναβαθμίσουμε την υπεραξία και του νησιωτικού εδάφους μας. Μάλιστα. Επομένως, λοιπόν, αυτό που προκύπτει από τα λεγόμενα, κύριε Καραταπάνη, αγαπητέ κύριε Ντάλη, είναι το θέμα ότι η τήρηση μιας επιφύλαξης, μιας εφεκτικότητας και από τη χώρα μας, βλέποντας και τη θέση που τηρεί αυτή τη στιγμή στη λέλαπα Τραμπ και η Γαλλία και η Γερμανία, είναι σε λογισμένα πλαίσια. Ακολούθησε πιστά την ευρωπαϊκή. Ακριβώς. Και στον Νταβός η Ελλάδα. Σωστό. Είδατε, ακολούθησε την ευρωπαϊκή οδηγία. Ας μου επιτραπεί η λέξη οδηγία. Δεν έκανε παρεκκλήσεις, πολιτικές παρεκκλήσεις ο Πρωθυπουργός της χώρας μας, και αυτό δείχνει την πιστότητα της ακολουθίας προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και νομίζω ότι αυτή τη στιγμή χρειάζεται η Ευρώπη την Ελλάδα και η Ελλάδα χρειάζεται την Ευρώπη. Τώρα, αν κάνω λάθος στην ερώτηση, διορθώστε με. Επειδή το διάβασα, προέκυψε μέσα και από τον Κυριακάτικο τύπο. Θέλει, λέει, να δημιουργήσει και κάτι εφάμιλο, κάτι παράλληλο του ΟΗΕ. Ναι. Όσον αφορά τα θέματα της Ουκρανίας. Ένωση για την Ειρήνη. Ναι, αυτό τι πάει να κάνει τώρα εκεί, ναι. Είναι το Συμβούλιο της Ειρήνης. Το Συμβούλιο της Ειρήνης, είναι παράλληλο με τον ΟΗΕ που θα κάνει. Παρακάμπτει τον ΟΗΕ στην ουσία. Στην ουσία παρακάμπτει, έτσι. Ήδη το κατηγόρησε τον ΟΗΕ. Ναι, καταρρίπτει όλους τους διεθνείς θεσμούς, οργανισμούς που δημιουργήθηκαν με πρωτοβουλία των ΗΠΑ από το 1945 και έπειτα, με τη λήξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, στο οποίο Συμβούλιο της Ειρήνης στην ουσία πρωταγωνιστικό ρόλο θα έχει η Αμερική. Δηλαδή καμία ευρωπαϊκή χώρα δεν συνένεσε στο να συμμετάσχει ούτε η Ελλάδα. Μάλιστα. Ελάτε, κύριε Ντάλη. Κοιτάξτε, είναι ένα σχέδιο το οποίο είναι, θα έλεγα, κωμικοτραγικό. Ένας άνθρωπος ο οποίος απείλησε πως με στρατιωτικά μέσα θα αρπάξει έδαφος από τη Δανία και εννοούσε την Γρυλανδία, την ίδια στιγμή καταθέτει ένα σχέδιο ειρήνης για την ευρύτερη περιοχή της Μέσης Ανατολής, το οποίο για να μπει θα πρέπει να δώσει 1 δισεκατομμύριο, τα μέλη αυτά, και είδαμε ενδιαφέρον ότι η Αλβανία έτρεξε να δηλώσει συμμετοχή. Δεν ξέρω αν της περισσεύει το 1 δισεκατομμύριο, πάντως βλέπω κοινωνικές αναταραχές έξω από το πρωθυπουργικό μέγαρο στα Τύρανα του κυρίου Ράμα. Και όχι μόνο στα Βαλκάνια. Είδαμε να συμμετέχουν χώρες που δεν φημίζονται για την σπουδαία ποιότητα δημοκρατίας. Είναι αυταρχικοί ηγέτες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, της πρώην Σοβιετικής Ένωσης. Από την Ευρώπη, αν δεν κάνω λάθος, είναι ο γνωστός και μη εξαιρεταίος κύριος Όρμπαν. Να δούμε πώς θα τα πάει στις εκλογές και αυτός σε λίγους μήνες. Και η Βουλγαρία. Και η Βουλγαρία, η οποία όμως αυτή την περίοδο ουσιαστικά είναι κυβέρνητη. Βρίσκεται σε ένα μεταβατικό στάδιο και κάποιος επωφελήθηκε και από εκεί να πει θα δηλώσει συμμετοχή. Μοιάζει κάτι σαν την Λίγκα, την μπασκετική, όπου είναι κλειδωμένες οι θέσεις συμμετοχής και οι χώρες πληρώνουν τη συνδρομή τους. Εκεί είναι δεσμευμένες να συμμετέχουν με μια συνδρομή. Δεν είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Ακυρώνουν το παγκόσμιο
διεθνές πλαίσιο της συνεργασίας όπως διαμορφώθηκε μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου είναι επικίνδυνα σενάρια και πολύ σωστά η Ευρωπαϊκή Ένωση αρνήθηκε και πολύ σωστά η ελληνική κυβέρνηση ακολούθησε την ενωσιακή γραμμή, όχι την ευρωπαϊκή, γιατί την έσπασαν η Βουλγαρία δυστυχώς και η Ουγγαρία. Αλλά έχω την αίσθηση ότι θα μας εξηγήσουν αργότερα γιατί το έκαναν. Η Ελλάδα δεν έχει την πολυτέλεια να παίζει με το διεθνές δίκαιο και με τους διεθνείς οργανισμούς και περισσότερο με τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών. Επομένως, η κίνηση να ταυτιστούμε με την άποψη ή την θέση, όπως είπε ο κ. Ξάνθης, της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να μην την παραβιάσουμε, νομίζω πως είναι στη σωστή κατεύθυνση. Εμείς πρέπει να επιδιώκουμε περισσότερη συμμετοχή σε αυτά που θα δημιουργήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν λέω σε καμία περίπτωση να αποκοπούμε από έναν διάλογο με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτό πρέπει να τον κρατήσουμε, αλλά πρέπει να είναι πολύ προσεκτικός και να μην είναι ένας διάλογος δούνε και λαβίν. Δηλαδή θα πρέπει να είναι ένας διάλογος σεβασμού της σημαντικής γεωπολιτικής, γεωστρατηγικής σημασίας της χώρας και συμμετοχής και συμβολής στην παγκόσμια ειρήνη και στην περιφερειακή ασφάλεια. Η χώρα συμμετέχει σε όλα τα διεθνή φόρα, στηρίζει την διαχείριση και διατήρηση της ειρήνης τόσο στην Ευρώπη όσο και αλλού. Οι ΗΠΑ όμως του Τραμπ φαίνεται πως αυτό δεν το σέβονται, επομένως χρειάζεται μεγάλη προσοχή. Μάλιστα, θα βάλουμε άνω τελεία. Εδώ θα είμαστε και θα τα λέμε μέχρι στο σημείο που είπα, μέχρι να μπορούμε να ερμηνεύουμε. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστώ που ακόμη μία φορά μας βοηθήσατε έτσι στην προσέγγιση του θέματος με την επιστημονική σας κατάρτιση και εκλαϊκευμένα. Σας ευχαριστώ θερμά, καλή συνέχεια. Και εγώ σας ευχαριστώ. Και εσείς με βοηθάτε με το διάλογο που προκαλείτε και ευχαριστώ και τους δύο φίλους. Και ευτυχώς και πρόλαβε και έφυγε, γιατί η κακοκαιρία σήμερα, κύριε Ντάλη, με νεοφόρ δεν φεύγατε με τίποτα από τη Ρόδο. Πρόλαβα και έφυγα. Σήμερα συνάδελφος που ερχόταν για εξετάσεις στη Ρόδο δεν κατάφερε να έρθει. Έχει απογορευτεί. Είναι δύσκολο, γιατί έχει πολλά από φόρ. Κύριε καθηγητά, καλή συνέχεια. Θα τα πούμε πάλι σύντομα. Σας ευχαριστώ θερμά. Γεια σας. Λοιπόν, θα πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Κυρίες και κύριοι, μείνετε κοντά μας. Θα επιστρέψουμε με ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Είναι το θέμα η κρίση των ημείων. Στην συντροφιά μας θα προσταθεί και ως μήναρχος ένα αποστρατεία, ο κύριος Μιχάλης Μαντικός, που εκείνη τη νύχτα και τόσο ο κύριος Καραταπάνης όσο και ο Μιχάλης ο Μαντικός ήταν επί του πεδίου. Επιστρέφουμε σε λίγο.